Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στον απόϊχο της διπλωματικής κρίσης ανάμεσα σε Αθήνα και Λονδίνο, μετά την απρέπεια του Ρίση Σούνακ να ακυρώσει την προγραμματισμένη συνάντηση που είχε με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, ενώ εκείνος βρισκόταν σε Βρετανικό έδαφος, ο Κυριάκος Μητσοτάκης συναντήθηκε με την πρόεδρο της Δημοκρατίας και αναφέρθηκε σε αυτό, χαρακτηρίζοντάς το ατυχές γεγονός. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός, απαντώντας σήμερα σε ερώτηση του ηγέτη της αντιπολίτευσης στη Βρετανική Βουλή, επέμεινε στον ισχυρισμό ότι είχε συμφωνήσει με την ελληνική πλευρά να μην αναφερθούν στο θέμα, κάτι που έχει διαψευστεί ρητά από την Αθήνα. Αποστάσεις πάντως από τον Σούνακ τηρεί και το Βρετανικό Μουσείο, το οποίο επιβεβαιώνει σήμερα ότι οι συζητήσεις με την Ελλάδα για να βρεθεί μια κοινά αποδεκτή λύση για τα γλυπτά του Παρθενώνα δεν έχουν διακοπεί. Να δούμε ένα απόσπασμα από την τοποθέτηση του Πρωθυπουργού και της Προέδρου της Δημοκρατίας. Δύο μόνο κουβέντες για το ατυχές γεγονός της ακύρωσης της προγραμματισμένης μου συνάντησης με τον Βρετανό ομολογό μου. Πρώτη παρατήρηση είναι ότι θεωρώ ότι αυτό δεν θα επηρεάσει τις ελληνοβρετανικές σχέσεις σε βάθος χρόνου, οι οποίες ίδιες είναι σχέσεις που έχουν ένα σημαντικό ιστορικό βάθος. Και δεύτερον, ότι είχε και μια θετική πλευρά η ακύρωση αυτής της συνάντησης, ότι επέκτησε ακόμα μεγαλύτερη δημοσιότητα, όχι μόνο στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά και στην παγκόσμια κοινή γνώμη, το δίκαιο αίτημα της Ελλάδος για την επανένωση των γλυπτών του Παρθενώνα. Η επανένωση λοιπόν των γλυπτών, που είναι ένα αίτημα της χώρας μας, ίσως και από την αρχή της σύστασης του κράτους, αλλά βέβαια τα τελευταία χρόνια έχει προχωρήσει, έχει βρει, και αυτό το βρίσκω πολύ σημαντικό, έχει βρει την κατανόηση και την αναγνώριση από την κοινή γνώμη, τη διεθνή κοινή γνώμη, τη βρετανική κοινή γνώμη, και αυτό ίσως είναι το μεγάλο κέρδος. Έντονες αντιδράσεις προκαλεί το διπλωματικό φάουλ του Ρίση Σούνακ, ο οποίος ακύρωσε ξαφνικά τη συνάντησή του με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αποτυχημένη διπλωματία που του γύρισε μπούμερανγκ, σχολιάζει ο Βρετανικός τύπος. Στα πρώτα θέματα της βρετανικής επικαιρότητας εξακολουθεί να είναι για δεύτερη μέρα το διπλωματικό επεισόδιο Ελλάδας-Βρετανίας μετά την ξαφνική ακύρωση της συνάντησης Σούνακ-Μητσοτάκη. Αίσθηση προκαλεί και το άρθρο των Financial Times που καταλογίζει στον κύριο Σούνακ ανούσιο διπλωματικό ατόπιμα και αυτογκόλ. Τέτοιες ενέργειες μικραίνουν τη Βρετανία στα μάτια της Ευρώπης και του κόσμου. Δεν θα ήταν ρεαλιστικό να αναμένει κανείς από τον Έλληνα Πρωθυπουργό να βρεθεί στο Λονδίνο και να μην τονίσει το αίτημα επιστροφής των γλυπτών. Το άρθρο καταλήγει με την επισήμανση πως το σνομπάρισμα του κυρίου Σούνακ θα θυμίσει πως το Ηνωμένο Βασίλειο δεν έχει ακόμα επιστρέψει σοβαρότητα ως προς την άσκηση εξωτερικής πολιτικής μετά το Brexit. Οι Βρετανοί δημοσιογράφοι στις τηλεοπτικές εκπομπές ήταν πολύ επικριτικοί για τη στάση που κράτησε ο Βρετανός Πρωθυπουργός απέναντι στον κύριο Μητσοτάκη. I think Mr. Sunak's snub very rude to Mr. Mitsotakis, the Greek Prime Minister, who is really a most civilized man. He's one of the most intelligent and influential leaders of Europe. The Parthenon sculpture, the Elgin marbles, what on earth is going on there? Not very diplomatic, was it, of our Prime Minister? Ο Υπουργός Περιβάλλοντος της κυβέρνησης Σούνακ πάντως προσπάθησε να υποβαθμίσει το θέμα, μιλώντας για υπερβολική αντίδραση από την ελληνική πλευρά. I don't think anyone wants to relitigate something that's been settled for a huge amount of time. We have very good relations with the Greek government, but in terms of the Elgin marbles, they're part of the British Museum. That's something that's been a constant for many decades, and I don't think anyone sees any need for that to change. Κόλαφος ήταν και δημοσκόπηση για τα μάρμαρα εναντίον του Βρετανού Πρωθυπουργού. Στην ερώτηση, πιστεύετε ότι η Downing Street πήρε τη σωστή ή τη λανθασμένη απόφαση να ακυρώσει τη συνάντηση, το 11% απάντησε ότι η απόφαση ήταν σωστή, το 22% ότι δεν γνωρίζει, ενώ το 66% θεωρεί ότι η απόφαση ήταν λάθος. Ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα ποσοστά ανακόμα, καθώς ακόμα και οι συντηρητικοί έχουν απαντήσει σε ποσοστό 59% ότι επρόκειτο για λανθασμένη απόφαση. Για έκτη μέρα συνεχίζεται σήμερα η εκεχηρία που έχουν συμφωνήσει Ισραήλ και Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας και η ανταλλαγή ομήρων κρατουμένων. Εντός των επομένων ωρών, η Χαμάς αναμένεται να προχωρήσει στην απελευθέρωση 20 ακόμη ομήρων, και όλα αυτά την ώρα που στο διπλωματικό μέτωπο εντείνονται οι προσπάθειες για περαιτέρω επέκταση της προσωρινής κατάπαυσης πυρός. Στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Όλες οι ειδήσεις αναλυτικά στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Open στις 7 παρατέταρτο με την Εύα Αντωνοπούλου. Καλό σας απόγευμα.